Πλησιάζουμε προς το καλοκαίρι και πάντα τέτοια εποχή του χρόνου όλοι όσοι αγαπάμε τους καρχαρίες και ασχολούμαστε μαζί τους βρισκόμαστε σε μια διαρκή εγρήγορση. Τόσο για να καταγράψουμε τις νέες θεάσεις, όσο και για την αναγνώριση των ατόμων που καταγράφονται. Πριν ξεκινήσουμε, να ευχαριστήσουμε το πρώτο μέλος του καναλιού μας με το επίπεδο του γαλάζιου καρχαρία, τον Παναγιώτη του Μπουγά. Ωραίος. Έτσι και φέτος, αν και στην αρχή της ακόμα η σεζόν, ήδη μας προσέφερε αρκετές καταγραφές καρχαριών. Οι καρχαρίες ζουν κυρίως στις ανοιχτές θάλασσες, ωστόσο πολλοί από αυτούς εισέρχονται σε κλειστούς κόλπους όπως είναι ο Παγασιτικός, όπως είναι ο Κορινθιακός και ο Σαρονικός, κυρίως για σκοπούς αναπαραγωγής. Δυστυχώς όμως, σε μια χώρα όπως η Ελλάδα που βρέχεται από παντού σχεδόν από θάλασσα, οι πολίτες της γνωρίζουν ελάχιστα πράγματα για τη θαλάσσια ζωή και ακόμα λιγότερα για το μεγαλύτερο θηρευτή της, τον καρχαρία. Από την άλλη, βέβαια, ευτυχώς υπάρχουν και επιστημονικές ομάδες που ασχολούνται με σοβαρότητα γύρω από αυτά τα ζώα, κάνοντας μελέτες τόσο σε εργαστηριακό επίπεδο όσο και επί του πεδίου. Σε μία από αυτές τις ομάδες ανήκει το Ελληνικό Παρατηρητήριο Βιοποικιλότητας και σήμερα έχουμε κοντά μας τον συνιδρυτή της και βιολόγο θαλάσσιας ζωής Χρήστο Τακλή για μία συζήτηση εφόλυσης ύλης. Καλησπέρα Χρήστο. Ελληνικό Παρατηρητήριο Βιοποικιλότητας. Τι σημαίνει, ποιοι είστε και τι κάνετε? Καλησπέρα Σάκη. Το Ελληνικό Παρατηρητήριο Βιοποικιλότητας είναι μια συλλογικότητα ατόμων. Ιδρυθήκαμε το 2011. Οι συζητήσεις όμως για τη δημιουργία του Ελληνικού Παρατηρητηρίου ξεκινήσαν από το καλοκαίρι του 2009. Σκοπός μας ήταν ότι τα άτομα που υπάρχουμε και μας ενδιαφέρει να καταγράψουμε βιοποικιλότητα, δεν υπήρχαν φορείς για να αναφέρουμε αυτές τις καταγραφές. Υπήρχαν για ελάφια, υπήρχαν για λύκους, δηλαδή για τα προστατευόμενα είδη, αλλά δεν υπήρχαν άμα κάποιος ήθελε να αναφέρει έντομα, νυχτερίδες. Οπότε όλα αυτά τα άτομα γνωριστήκαμε μεταξύ μας και από εκεί και πέρα ενωθήκαμε υπό μία ομπρέλα, να το πω έτσι, ώστε να μπορούμε να καταγράφουμε όλα αυτά τα είδη και να μεταδώσουμε τη γνώση στον κόσμο το πώς να καταγράφει και να μάθει για αυτά τα είδη που έχουμε στην Ελλάδα. Γιατί να τονίσω εδώ ότι είμαστε ένα hot spot βιοποικιλότητας στην Ελλάδα, το οποίο δεν το γνωρίζουν και πολύ βεβαίως. Στη σελίδα σας μπορεί κάποιος να βρει ποικίλα θέματα που αφορούν την αλεία, το εμπόριο άγριας ζωής, κυνήγι και άλλα. Μίλησε μας λίγο για τις δράσεις σας γύρω από όλα αυτά τα θέματα. Οι δράσεις διαφέρουν ανά έτος, δεν είναι ίδιες. Περισσότερες δράσεις, σχεδόν όλες αυτές πια έχουν τελειώσει. Στην κάθε δράση, όπως εμπόριο άγριας ζωής, υπήρχαν οι επιστολές προς το Υπουργείο που τους μιλάμε ότι πουλάνε σκορπιούς στην Ελλάδα, πουλάνε πεταλούδες και για προστατευόμενα είδη καρχαριών, έτσι μην ξεχνιόμαστε, μιας και είμαστε εδώ. Για την αλεία είναι περισσότερο άρθρα για να ενημερωθεί ο κόσμος, δεν έχουμε μπει ακόμα βαθιά στο θέμα μέσα. Τώρα όλα αυτά όπως υπάρχει, η ενημέρωση του κόσμου, έτσι δεν είναι? Ναι, προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο. Προσπαθήσαμε με το Υπουργείο, είχαμε στείλει μια επιστολή πριν κάποια χρόνια για την επαναφορά της ερασιτεχνικής αλείας, το οποίο επιτέλους γίνεται πραγματικότητα, η άδεια δηλαδή, για να γνωρίζουμε όχι μόνο πόσους ερασιτέχνες έχουμε, αλλά για να έχουμε στοιχεία. Αυτά τα στοιχεία έπρεπε να μεταδίδονται, να τα παίρνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν τα έχουμε. Στο τέλος θα φάμε και πρόστιμο για αυτό το θέμα. Ναι. Το καταφέραμε εμείς και άλλες οργανώσεις μόνες τους, δηλαδή δεν υπήρχε συνεργασία με άλλες οργανώσεις σε αυτό το θέμα, σε άλλα θέματα υπήρχε συνεργασία. Μια πολύ σημαντική καρτέλα εκεί στη σελίδα σας είναι αυτό που λέει η επιστήμη του πολίτη. Θα ήθελα λίγο να μου το εξηγήσεις, γιατί το θεωρώ από τα πιο σημαντικά που έχει μέσα στο σελίδα. Ναι, είναι από τα πιο σημαντικά και δουλεύουμε βάσει της επιστήμης του πολίτη από την πρώτη μέρα λειτουργίας μας. Αυτό είναι διαφορετικό γιατί πολλές φορές, αν βάλουμε πριν 20-30 χρόνια, όλη η επιστήμη, όλη η έρευνα γινόταν από βιολόγους, ιχθυολόγους, ζωολόγους, τέλος πάντων κάποιον που έχει τελειώσει κάποιο κλάδο συγκεκριμένο. Αυτή τη στιγμή όλη αυτή η έρευνα μπορεί να γίνει από απλούς πολίτες. Δηλαδή ο πολίτης μπορεί να πάει να καταγράψει, είτε είναι πτηνά, είτε είναι κάποια άλλα ζώα, φυτά, βακτήρια, να καταγράψει κάτι, να δώσει στοιχεία. Ακόμα και μια ανάλυση νερού κάνουν στο εξωτερικό. Η ανάλυση νερού σε ποτάμια, παραδείγματος χάρη στην Αγγλία, γίνεται από πολίτες επιστήμονες. Κατά πόσο δουλεύει αυτό, Χρήστο? Συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά κατά πόσο δουλεύει αυτό Ναι. στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα έχουμε ήδη πολλά καλά αποτελέσματα με τα πτηνά, που είναι και από τα μεγαλύτερα προγράμματα επιστήμης του πολίτη.
Πρόσφατα βγήκε για τα πτηνά που έχουμε σαγρούς, Ναι. για το farmland. Δηλαδή όλο αυτό συμβάλλει. Δεν μπορεί κάποιος πολίτης, κάποιος επιστήμονας να είναι σε 100 σημεία και μιλάμε στην Ελλάδα που έχουμε μια τεράστια ακτογραμμή και στα δάση. Δεν μπορείς να είσαι την ίδια μέρα, ας πούμε, και στον Εύρο και στην Πελοπόννησο άμα χρειαστεί για κάποιο συμβάν κάτι. Πώς, πες ότι υπάρχει κάποιος, ρε παιδί μου, που ενδιαφέρεται να μπει μέσα στην όλη κατάσταση, να μπει και να γίνει και αυτός ένας επιστήμονας πολίτης. Πώς θα μπορέσει να το κάνει? Για εξήγησέ μας λίγο τα βήματα. Το πιο εύκολο είναι κάποια πλατφόρμα. Υπάρχουν πλατφόρμες στο iNaturalist που είναι από τις πιο γνωστές και μιλάμε για εκατομμύρια δεδομένων παγκοσμίως και ανεβαίνουν τρελά τα νούμερα. Δηλαδή βλέπουμε μόνο για Ελλάδα βλέπουμε και 5.000 καταγραφές σε 3-4 μέρες. Και μιλάμε και το eBay, ας πούμε, για τα πτηνά, για τα πουλιά. Όλοι βλέπουμε είτε ένα σπουργίτη πίσω στον κήπο, είτε ένα χελιδόνι που ήρθε τώρα ή που έχει γεννήσει, χωρίς να ενοχλήσουμε τις φωλιές από τα πτηνά. Μπορούμε και από μακριά, ακόμα και τα κινητά μας έχουν ένα κάποιο zoom και μπορούμε από λίγο πιο μακριά να τα φωτογραφίσουμε. Μμμ. Ανεβάζουμε τα βασικά, δηλαδή ημερομηνία που το είδαμε, τοποθεσία, φωτογραφία να έχουμε, καλό είναι γιατί γίνεται μια πιστοποίηση για το είδος, μια ταυτοποίηση και επίσης το είδος. Αν το είδος δεν το γνωρίζουμε, που υπάρχουν οδηγοί πεδίου, όπως λέμε και στο διαδίκτυο για να μην αγοράζει κάποιος τα βιβλία, μπορεί να βάλει μια κατηγορία, δηλαδή ότι ανήκει στο ζωικό βασίλειο, δηλαδή Kingdom Animalia, δηλαδή είναι η επιστημονική ονομασία. Και μετά θα μπει κάποιος να συμπληρώσει την όλη καταγραφή. Κάποιος τη βάζει την καταγραφή του και μετά υπάρχουν άτομα που κάνουν από πίσω την ταυτοποίηση. Οπότε Κατάλαβα. ακόμα και κάποιος να μην γνωρίζει, μπορεί να πει αν είναι ζώο ή φυτό, ας πούμε. Πολύ σημαντικό, πάρα πολύ ωραίο. Εσείς που θέλετε να το κάνετε, θα βάλουμε link στην περιγραφή του βίντεο. Όποιος μπορεί, όποιος θέλει να κάνει και αυτός μια παρατήρηση, θα πατήσει πάνω στο link και θα ακολουθήσει τα βήματα που μας λέει εδώ ο Χρήστος. Ναι, ακριβώς αυτό ήθελα να πω, ότι και τα δεδομένα, η ταυτοποίηση από την επιστήμη του πολίτη θεωρούνται έκκυρη ερευνητική βάση, χάρη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι. Ακριβώς. Οπότε όλα αυτά θεωρούνται ερευνητικά δεδομένα πια. Χρήστο, θέλω να προχωρήσω λίγο πιο κάτω και να σε ρωτήσω κάτι. Στην καρτέλα εκμάθηση υπάρχει μια ενότητα που λέει εκπαίδευση στο πεδίο. Η εκπαίδευση στο πεδίο ξεκινάει από να μάθουμε στον κόσμο. Θέλουμε να δημιουργήσουμε και άλλα προγράμματα. Έχουμε προς στιγμή μόνο το θερινό σχολείο. Προσπαθούμε να σχεδιάσουμε και ένα για το χειμώνα για κάποια χερσαία είδη, ώστε ο κόσμος να μάθει κάποιες δεξιότητες. Όπως είπα τώρα για το iNaturalist, να μπορεί κάποιος να βάλει δεδομένα, μια καταγραφή. Πώς μπορεί να αναγνωρίσει ένα είδος, δηλαδή αν πάμε στους καρχαρίες, δηλαδή σαν ένα workshop καταγραφής θα μπορούσαμε να κάνουμε. Δηλαδή αναγνώρισης, ταυτοποίησης, να μάθουν τις διαφορές, αλλά όλα αυτά να το κάνουμε στο πεδίο. Δηλαδή όταν είσαι έξω στη φύση, δεν έχεις ούτε τα βιβλία να κουβαλείς 10 βιβλία μαζί σου, ούτε έχεις πολλές φορές στο ίντερνετ για να μπορέσεις να Ακριβώς. ταυτοποιήσεις κάτι, οπότε εκεί πρέπει να αρχίσεις να μαθαίνεις, να έχεις τις δεξιότητες να αναγνωρίζεις τα είδη, είτε είναι πεταλούδες είτε οτιδήποτε, δεν έχει σημασία, αλλά να μάθεις πώς αναγνωρίζονται τα ζώα, τι πρέπει να κάνεις για να τα πλησιάσεις ή για να τα αποφύγεις, για να μην θέσεις τον εαυτό σου σε κίνδυνο. Γι' αυτό λέμε εκπαίδευση στο πεδίο. Είναι όλα αυτά στη φύση, το οποίο δεν έχεις τη δυνατότητα πολλές φορές ούτε να πάρεις τηλέφωνο για βοήθεια, άμα χρειαστείς. Ισχύει αυτό που λες, έτσι κι αλλιώς. Ευτυχώς ήδη άρχισαν να υπάρχουν κάποιες οργανώσεις που βοηθάνε στην όλη κατάσταση στο πώς να μην κινδυνεύσεις. Για παράδειγμα, θα το πάω και λίγο πιο πέρα, θα το πάω λίγο στα ερπετά, εκεί Ναι. στο herpetofauνα, που μέχρι τώρα έβλεπες οποιοδήποτε φίδι είχε ασπρόμαυρες ρίγες ήταν οχιά, τέλος πάντων. Πλέον μαθαίνει ο κόσμος και αναγνωρίζει και δεν σκοτώνουν. Τουλάχιστον δεν είναι τόσο πολλοί πλέον αυτοί που σκοτώνουν τα φίδια. Προχωράμε, Χρήστο, προχωράμε. Πιστεύω ότι Ακριβώς. γίνεται. Κοίτα, ακριβώς. Γίνεται πολύ καλή δουλειά στα ερπετά. Μπορώ να σας πω μερικά παραδείγματα από τον εαυτό μου. Ας πούμε, Μμμ. δηλαδή, έχω κληθεί για να αφαιρέσω φίδι από το σπίτι το οποίο έχει μπει κάτω από το κρεβάτι, που έκανα άνω κάτω όλο το σπίτι για να βρω, γιατί μου λέγανε γιοχιά ήταν, αλλά ήταν τελικά μια σαϊτούλα. Μμμ. Έχει τύχει σε παραλία, και οποίο είναι απομακρυσμένη παραλία, πρέπει να ανέβεις στα βράχια για να φύγεις και πάνω στα βράχια ακριβώς μπροστά σου να δεις φίδι, σπιτόφιδο ήταν στη συγκεκριμένη περίπτωση.
δεδρογαλιές οι οποίες σωθήκαν για να μην τα φάνε τα σκυλιά. Φυσικά, κανάλι για καρχαρίες είμαστε, φτάσαμε να μιλάμε για φίδια. Για μένα είναι άρρηκτα συνδεδεμένα όλα αυτά. Και μιας και φτάσαμε σε αυτό το σημείο, υπάρχει μια καρτέλα με την ονομασία Αναγνωρίσεις. Εκεί μέσα παρατηρούμε όλα τα είδη του ζωικού βασιλείου και φυσικά βλέπουμε και καρχαρίες. Ποια είναι η χρησιμότητα ενός τέτοιου ζώου καταρχάς? Πριν απαντήσω αυτό, να πω ότι οι καρτέλες λίγο ότι είναι παλιές. Δηλαδή, οι περισσότερες καρτέλες δημιουργήθηκαν το 15-16, πριν αρχίσουν άλλες οργανώσεις να ασχολούνται με διάφορα είδη. Δηλαδή, σήμερα έχουμε οργάνωση για τις νυχτερίδες, οπότε ο δικός μας οδηγός είναι outdated, δηλαδή λίγο εκτός πραγματικότητας με το τι υπάρχει σήμερα σε πληροφορία. Λοιπόν, η χρησιμότητα ενός καρχαρία είναι πολύπλοκη, γιατί πρώτον διατηρεί τα ηχθειοποθέματα, τρώει πιο πολύ τα άρρωστα ψάρια και τα στενές, οπότε δημιουργεί υγιείς πληθυσμούς ψαριών και παρόλους μύθους που υπάρχουν γύρω από αυτό το ζώο, δεν είμαστε στη διατροφική τους αλυσίδα. Οι καρχαρίες είναι είδη κλειδιά. Άμα ένας καρχαρίες σε μια περιοχή, και το έχουμε δει και όλες σε περιοχές όπως η Χαβάη, μειώνονται δραματικά ή εξαφανίζονται και σε άλλες περιοχές του κόσμου, μειώνεται αυτόματα και η αλεία. Δηλαδή τα ηχθειοποθέματα και έχουν πρόβλημα ακόμα και οι ψαράδες, υπάρχει πρόβλημα διατροφής και για άλλα είδη ψαριών. Άμα δούμε ένα μεγάλο είδος όπως είναι ο λευκός καρχαρίας ή ο μάκο να μειωθούν δραματικά, θα δούμε αύξηση άλλων ειδών όπως ο τόνος, το οποίο θα οδηγήσει στην μείωση μετά μικρότερων ειδών ψαριών. Και αυτό είναι πολύ βασικό να καταλάβει κάποιος ότι ένας καρχαρίας διατηρεί υγιείς πληθυσμούς, όπως είπα, αλλά διατηρεί όλο το οικοσύστημα σταθερό. Θες να μου πεις με λίγα λόγια, Χρήστο, ότι αυτοί που μπαίνουν και σχολιάζουν κάτω από το βίντεο μας, του τύπου τι τους χρειαζόμαστε και το για ποιο λόγο τους προστατεύετε, ότι δεν ισχύουν αυτά που μας γράφουν αυτοί, ότι τελικά τα χρειαζόμαστε αυτά τα ψάρια? Βεβαίως, όπου έχει αποδειχτεί ότι μειώθηκε ο πληθυσμός καρχαρίων γιατί τους κυνηγήσανε, και δεν είναι λίγες χώρες που το κάνανε, το μετανιώσανε. Οι ίδιοι το μετανιώσανε μετά αυτό. Και προσπαθούν οι ίδιοι, όπως η Χαβάη να το επαναφέρει, έχει τεράστια μέτρα προστασίας. Η Νότια Αφρική έχει τεράστια μέτρα προστασίας για τους καρχαρίες. Και επειδή δεν είμαστε στην τηλεόραση και μου επιτρέπετε να το κάνω αυτό, Ε. καταλάβατε γιατί τους προστατεύουμε? Για να μην ξεχνιόμαστε που βρισκόμαστε, έτσι. Λοιπόν, καρχαρίες στην Ελλάδα. Έχουμε καρχαρίες στην Ελλάδα όσο έχουμε αρκούδες και λύκους, Χριστό. Αλλά τι σημαίνει έχουμε? Ζούνε μόνιμα εδώ, όπως οι λύκοι και οι αρκούδες, ή απλά τυχαίνει καμιά φορά να εμφανιστεί κανένας? Όχι, ζουνε μόνιμα. Γιατί δεν υπάρχουν τυχαία. Όπως είπα, είμαστε hotspot βιοποικιλότητας, έχουμε πλούσια βιοποικιλότητα και η θάλασσα δεν μπορεί να διαφέρει από τη στεριά. Όχι τουλάχιστον σε τέτοιο βαθμό. Όσο για τους καρχαρίες, ας ξεκινήσουμε από τον Αριστοτέλη, πατέρα της θαλάσσιας βιολογίας. Έλληνας, ο άτιμος, τους αναφέρει από το 300 κάτι π.Χ. Φυσικά. Έτσι, π.Χ. προς κοινής εποχής, γιατί συμβαδίζουν, δηλαδή αν κάποιος ψάξει σε μελέτες λίγο θα δει ότι αλλάξαν αυτοί οι όροι, γι' αυτό αναφέρω, δηλαδή μιλάμε πια για προ-κοινής χρονολογίας και προ-κοινής εποχής, ο οποίος θα αναφερθούν σε μελέτες δηλαδή. Και υπάρχουν Πλάτων, Σόλωνα, δηλαδή μιλάμε από αρχαίους άτομους. Μιλάμε για τον Ξέρξη και το στόλο του. Ναι. Με λίγα λόγια, Δηλαδή, υπήρχαν ανέκαθεν στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? βεβαίως. Κατάλαβα. Απλώς έχουν μειωθεί τώρα. Αυτό φαίνεται ότι έχουν μειωθεί. Χρήστο, γιατί αριθμούς μιλάμε όταν λέμε υπάρχουν καρχαρίες? Δηλαδή είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε? Όχι. Μπορούμε να ξέρουμε μόνο τα είδη που υπάρχει και η δουλειά και η νέα μελέτη, ας πούμε, που έχει δημοσιευτεί η ανανεωμένη λίστα των χόντρων ηχθείων, το οποίο αναφέρει τα είδη τα οποία υπάρχουν σήμερα και ξέρουμε από κάποιες αναφορές είτε από Αίγυπτο, είτε από Τουρκία, είτε από ένα ντοκιματέρ ξένο για κάποια είδη καρχαρία, το μελανόπτερους, ας πούμε. Το μελανόπτερος ήταν τη δεκαετία του 50, αν θυμάμαι καλά, ο οποίος σήμερα μάλλον δεν υπάρχει, και αν έχει γίνει σωστή ταυτοποίηση τότε. Παρατηρώντας την σελίδα με τα είδη των καρχαριών, βλέπουμε δύο υποσημειώσεις. Ας ξεκινήσουμε λίγο με την πρώτη. Ο αριθμός των ειδών γράφεις μεταβάλλεται ανά πάσα στιγμή, καθότι προκύπτουν νέα δεδομένα. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή κάποια είδη έρχονται και κάποια άλλα φεύγουν? Πάει ανάλογα με την εποχή του χρόνου?
Όχι, αυτός ο αριθμός σημαίνει ότι μεταβάλλεται ανάλογα με τα νέα δεδομένα που έχουμε. Δηλαδή γνωρίζουμε για ένα Καρχαρία προς το Ισραήλ, παραδείγματος χάρη να δώσω. Το Καρχαρί είναι Σόρα. Αν αυτός ο Καρχαρίας αύριο καταγραφεί εδώ πέρα, στην Ελλάδα, θα ανέβει ο αριθμός. Αν ο Καρχαρίας Τάουρος, που έχουμε να τον δούμε 20-25 χρόνια στην Ελλάδα, να υπάρξει καταγραφή επίσημη τουλάχιστον, δεν επιβεβαιωθεί και συνεχίσει να περνάνε τα χρόνια, δηλαδή σε άλλα 5 χρόνια, μπορούμε να τον αφαιρέσουμε από τη λίστα. Δεν υπάρχει πια αυτός ο Καρχαρίας στην Ελλάδα. Ναι. Ή Αυτό τέλος σημαίνει πάντων υπάρχει και είναι αυξομοίωση. τόσο σπάνιος που δεν μπορούμε να το βρούμε έτσι κι αλλιώς. Να. Το ότι, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω και στον κόσμο ότι το ότι κάποιο είδος καρχαρία δεν αναφέρεται μέσα στη λίστα δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει στην Ελλάδα. Πιθανόν να υπάρχει σε τόσο σπάνιους αριθμούς που απλά να μην το βλέπουμε. Οπότε πρέπει να αφαιρεθεί και από τη λίστα σε κάποια φάση. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς, γιατί μιλάμε ότι τα περισσότερα είδη καρχαριών που γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή είναι λόγω δύο περιπτώσεων. Η εμφάνιση, όπως βλέπουμε τώρα, το περιστατικό της Γλυφάδας, εμφάνισα ρηχά νερά, ή το πιο σημαντικό από όλα, βάσει της Θεσσαλίας. Χάρη στους ψαράδες γνωρίζουμε τους καρχαρίες που καταγράφονται. Αυτό και οι χθιόσκαλες. Βλέποντας τα είδη, βλέπουμε ότι υπάρχουν καρτέλες με τις ενδείξεις κατάστασης του κάθε είδους. Δηλαδή σε αυθονία, κοινό, περιστασιακό και σπάνιο. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, μελέτες επί του πεδίου έχουμε? Σπάνιες. Οι περισσότερες οι μελέτες αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα οι οποίες γίνονται μόνο από την IC στο πεδίο. Έχουμε για βρακικό, θερμαϊκό, για εχθιόσκαλες, δεν ξέρω αν το συνεχίζουν ακόμα, είχαν για εχθιοπολία και για τη λάθος ταυτοποίηση που υπάρχει και έχει βγει και μελέτη γι' αυτό. Πολύ σημαντικό. Ναι. Από εμάς δεν έχει ξεκινήσει ακόμα, γιατί αυτό είναι ένα project το οποίο πάνω απ' όλα θέλει πολλά λεφτά. Πρέπει να βρούμε κάποιες περιοχές οι οποίες να μελετήσουμε. Δεν είναι ένα project το οποίο αύριο ξυπνάμε και λέμε πάμε στον Σαρονικό. Δηλαδή με λίγα λόγια θες να μου πεις, Χρήστο, ότι δεν είστε μη καπαόμικρον που μαζεύει λεφτά από τους φορολογούμενους πολίτες και τους τα τρώτε γιατί είστε κάτι τεμπέληδες που απλά το μόνο που σε νοιάζει να τους παίρνετε τα λεφτά. Μιλάμε, τα έχουμε ακούσει και αυτά, ρε φίλε. Το ξέρω. Κάθε μέρα τα ακούμε. Τα ίδια. Κάθε μέρα. Είναι τρελό. Με ένα ταμείο μηδενικό. Με ένα ταμείο μηδενικό. Με ένα ταμείο το οποίο ελάχιστοι άνθρωποι δίνουν. Δηλαδή το ταμείο μας δεν ξεπερνάει τα 600 ευρώ συνήθως το χρόνο. Με αυτό κάνουμε όλα τα project που χρειάζεται να κάνουμε. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους μόνο το κακό. Το ότι παλεύουμε τέλος πάντων για να δείξουμε στον κόσμο 5 πράγματα, για να μην φοβούνται, για να μην είναι τρομοκρατημένοι, αλλά από την άλλη μεριά να είναι και προστατευμένοι, δηλαδή να μάθουν τρόπους αποφυγής επιθέσεων και τέτοια πράγματα. Το ότι το κάνουμε αυτό με δικά μας έξοδα, κάποιοι δεν μπορούν να το καταλάβουν. Τέλος πάντων, ας το προχωρήσουμε, γιατί δεν θα βγάλουμε άκρη με αυτούς. Πάμε λίγο τώρα, μιας και μιλάμε για επικινδυνότητες και για τέτοια πράγματα, να δούμε λίγο την επικινδυνότητα. Δίπλα σε κάθε είδος βλέπουμε γραμμένη τη λέξη επικινδυνότητα. Για παράδειγμα, αν πάρουμε τον αλεποκαρχαρία, έτσι ένα κοινό είδος στην Ελλάδα, που επισημαίνεται με την ένδειξη ακίνδυνος, και τον καρχαρία μάκο, κορυφαίοι θηρευτές και οι δύο, μήκους 5,5 μέτρων, για παράδειγμα ο αλεποκαρχαρίας, μέχρι 4-4,5 μέτρα φτάνει ο μάκο, πάνω κάτω τις ίδιες διαστάσεις. Διαβάζουμε επικίνδυνο είδος για τον μάκο. Τι σημαίνει ακίνδυνο και επικίνδυνο για ένα σαρκοφάγο? Έτσι κι αλλιώς και ο αλεποκαρχαρίας σαρκοφάγο είδος είναι. Το κίνδυνο επικίνδυνο πρώτον προσαρμόζεται σε δύο παράγοντες. Πρώτον, ο παράγοντας βάση μελετών για το πόσες επιθέσεις έχουν στους ανθρώπους, δηλαδή αν θα επιτεθεί σε άνθρωπο, λόγω της συμπεριφοράς του. Και δεύτερο, θα εξηγήσω και το πρώτο πιο μετά, το δεύτερο είναι ότι η συμπεριφορά του κάθε καρχαρία. Δηλαδή ο μάκο θα πάει πιο εύκολα να δοκιμάσει ή αν ενοχληθεί από έναν άνθρωπο να προσπαθήσει λίγο να του κάνει pumping να τον ουθετήσει. Ναι. Ο αλεποκαρχαρίας όχι. Ο αλεποκαρχαρίας ούτως άλλως είναι και ο τρόπος του. Δηλαδή ο τρόπος που θα κυνηγήσει τα ψάρια δεν θα κυνηγήσει με το στόμα, θα κυνηγήσει πρώτα με την ουρά. Αν θέσουμε αυτό παράγοντα, ναι,
είναι επικίνδυνος για τον άνθρωπο άμα φάμε μια χαστούκιά από την ουρά του καρχαρία. Καλά, ναι. Αλλά δεν έχει τέτοιο πρόβλημα. Δηλαδή δεν έχουμε επιθέσεις και αν θα έχουμε μία ή δύο τυχαίες περιπτώσεις στον κόσμο, δεν είναι γιατί ο καρχαρίας ήθελε να επιτεθεί. Δηλαδή είναι από τους καρχαρίες που θα φύγουν. Δεν θα τους νιάξει τόσο πολύ και η ενόχληση που μπορεί να κάνει κάποιος εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι όπως Και ένας γαλάζιος, για παράδειγμα, που όταν πάμε να τον πιάσουμε από την ουρά, θα γυρίσει με το στόμα και θα προσπαθήσει να κάνει μια. Μπράβο. Να. Ο γαλάζιος είναι δυνητικά επικίνδυνος. Τι σημαίνει, ας πούμε, αυτό? Σημαίνει ότι είναι ακίνδυνος, μπορείς να πας να κολυμπήσεις δίπλα του, δεν θα σε ενοχλήσει, δεν θα κάνει τίποτα. Αν πας εσύ να τον πιάσεις από την ουρά ή αν πας με ένα ψαροτούφεκο να τον καρφώσεις, θα σου επιτεθεί. Αν είναι feeding time, forensic time, όπως λέμε, το οποίο εκείνη τη στιγμή τρέφεται, ό,τι και να πας να κάνεις και να πλησιάσεις, μόνο και μόνο που επειδή τρέφεται εκείνη τη στιγμή, μπορεί να σου επιτεθεί. Ναι. Δηλαδή είναι δυνητικά επικίνδυνος. Οι γαλάζιοι καρχαρίες έχουμε, ειδικά για ναυάγια έχουμε επιθέσεις σε ανθρώπους. Δηλαδή αυτή τη στιγμή αν πας παραδείγματος χάρη Αγγλία να θέσω, επειδή το ξέρω κάπως το θέμα. Πας είτε Ουαλία, είτε πιο κάτω νότια στο Plymouth, είτε πας Cornwall. Υπάρχουν οργανώσεις οργανώσεις επιχειρήσεις, έτσι. Άλλες φορές οργανώσεις, άλλες φορές επιχειρήσεις, οι οποίες σου κάνουν ένα είδος καταδυτικού τουρισμού, να το πω έτσι. Σε πάνε, πληρώνεις εσύ πόσο θες, πόσο έχουν το 100 ευρώ παραδείγματος χάρη, 100 pounds. Σε πάνε και κολυμπάς με τους γαλάζιους καρχαρίες ανοιχτά από τις ακτές. Και αυτό αυξάνεται συνέχεια στον κόσμο. Δεν έχουν πρόβλημα να πάνε να κολυμπήσουν με καρχαρίες. Αυξάνεται επιχειρηματικότητα προς τον τουρισμό για τους καρχαρίες. Και ανησυχούμε εμείς στη Μεσόγειο και στην Ελλάδα που δεν έχουμε καν επίθεση. Είναι λίγο υποκριτικό ή μάλλον άγνοια, τελείως άγνοια είναι το θέμα αυτό. Έθεσε στο θέμα τουρισμός και ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Η Ελλάδα είναι τουριστικός τόπος, κακά τα ψέματα. Η χώρα ανασένει κάθε χρόνο από τα εκατομμύρια των τουριστών. Πριν στην κουβέντα που είχαμε, μου είπες μιλήσαμε για 30 εκατομμύρια τουρίστες κάθε χρόνο. Πολλοί από αυτούς έτυχε να δουν καρχαρίες από τους τουρίστες και μάλιστα να κάνουν και καταγραφή, να κοινοποιήσουν βίντεο ή φωτογραφίες. Και φυσικά γράφουν ότι και τους άρεσε η συνάντηση και ότι θα ξανάρθουν πολύ ευχαρίστως του χρόνου. Από την άλλη όμως λαμβάνουμε σχόλια στο ότι αναπαράγουμε ότι η Ελλάδα έχει καρχαρίες, κάνουμε κακό στον τουρισμό μας. Στις άλλες τουριστικές χώρες, όπως είναι η Αίγυπτος για παράδειγμα, που έχουμε και θανατηφόρες επιθέσεις, πέρσι ήταν η πιο πρόσφατη, ο κόσμος εξακολουθεί να πηγαίνει. Εσύ τι πιστεύεις, επηρεάζεται ο τουρισμός από την θέαση καρχαριών ή όχι? Όχι, καθόλου. Σε καμία χώρα δεν επηρεάζεται. Γιατί να επηρεαστεί στην Ελλάδα? Δεν υπάρχει κάποια λογική του να επηρεαστεί, γιατί ξέρουμε ότι έχουμε καρχαρίες από την αρχαιότητα. Ξέρουμε κάθε χρόνο ότι έχουμε εμφανίσεις καρχαριών. Και ειδικά, άμα θυμηθώ το 2017, παίζει να ήταν και από τις χρονιές που είχαμε ίσως και τις περισσότερες θεάσεις καρχαριών στην Ελλάδα. Ακριβώς. Έτσι, που να έχουν καταγραφεί. Και μάλιστα πόσες σε ριχά νερά. Να πω για Χαλκιδική, να πω για Λακωνικό, Σαλονικό, Κορινθιακό. Δεν νομίζω ότι αφήσαμε και μια περιοχή που δεν καταγράφηκε εκείνη τη χρονιά. Μοιάζει λίγο με. Από... Συγγνώμη λίγο, μοιάζει λίγο με το ότι ο Mm. κόσμος το έχει τούμπανο και εμείς κρυφό καμάρι, με λίγα λόγια. Έτσι. Δηλαδή, οι άνθρωποι του εξωτερικού γνωρίζουν ότι η Ελλάδα έχει καρχαρίες. Έρχονται, τους φωτογραφίζουν, κάνουν ράνο, τέλος πάντων, τους αρέσει η συνάντηση. Στην Ελλάδα, μην το βγάλετε προς τα έξω. Δεν είναι μόνο με τους καρχαρίες, είναι γενικά με όλα τα επικίνδυνα είδη. Και με τους μέδους το ίδιο πράγμα γινόταν. Έχουμε Και με δίκιο, τους λαγοκέφαλους και όλα αυτά το ίδιο γίνεται. Εντάξει, με τους λαγοκέφαλους είναι λίγο περίεργο. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Κάνουν κακό. Κάνουν μεγάλο κακό. Δεν κατάψαμε. Ναι. Είναι πολύ πιο επικίνδυνος ο λαγοκέφαλος παρά ένας καρχαρίας. Φυσικά. Αλλά να το πάρω και λίγο αλλιώς. Δηλαδή ξέρουμε αυτή τη στιγμή προς Σικελία, Μάλτα εκεί κάτω ότι ξέρουμε ότι βρίσκονται οι περισσότεροι λευκοί καρχαρίες. Σταμάτησε ποτέ να έχει Σικελία, η Μάλτα και γύρω περιοχές τουρισμό. Να. Η Ισπανία έχουν συνέχεια θεάσεις. Ειδικά τώρα που μιλάμε, το τελευταίο 2-3 εβδομάδες στο TikTok κάθε μέρα βλέπω και διαφορετικό θέαση καρχαριών που έχουν. Θέαση, ναι. Ναι, ισχύει. Τώρα ανέφερε στο θέμα αλίας, γιατί είπαμε για τους λαγοκέφαλους, λίγο να το δούμε και αυτό. Στη δεύτερη υποσημείωση βλέπουμε ότι γράφει αλία και στο κατά πόσο κάθε είδος από αυτά επιτρέπεται η αλίευσή του ή όχι. Η κατηγοριοποίηση διακρίνεται με εικονίδια. Επιτρέπεται, απαγορεύεται και υπό προϋποθέσεις.
Καταρχάς, ρε Χρήστο, τρώγονται οι καρχαρίες. Κάποια είδη τα τρώμε και πολύ συχνά. Το γνωστό γαλέος με σκορδαλιά. Δεν υπάρχει περίπτωση Έλληνας που δεν το έχει φάει. Μμμ. Παρότι ο κόσμος δεν το ξέρει και δηλαδή μας λένε «Μα είναι γαλέος, δεν είναι καρχαρίες». Καλοί καρχαρίες είναι. Είτε τους πούμε γαλέος, είτε τους πούμε σκυλόψαρα, είτε τους πούμε αφρόψαρα που κάποιοι λένε. Ναι, Καλά, αυτό πάει περισσότερο για τους εξαβράχιους, ναι. αλλά κάποια τρώγονται. Το θέμα είναι πόσα βαρέα μέταλλα έχουν. Έχουν κάδμιο, έχουν υδράργυρο και μάλιστα υδράργυρο σε τέτοιες ποσότητες, ο οποίος μπορεί να αποτελέσει και θανατηφόρος. Αφού δεν κάνουν μετρήσεις, δηλαδή τον βγάζεις στον καρχαρία, έχει κάνει τη βιοσόρευση βαρέων μετάλλων, δεν έχεις κάνει κάποια μέτρηση να δεις αν τρώγεται και σου έρχεται στην ταβέρνα σαν μεζές ή σαν Ναι. ορεκτικό. Από την άλλη όμως, οι υποστηρικτές του τρώμε καρχαρία εξηγούν ότι και ο Σολομός, για παράδειγμα, είναι ένα μεγάλο ψάρι και αυτό έχει βιοσυσσόρευση μέσα, αλλά το Σολομό δεν έχουμε πει ποτέ σαν κανάλι μην τρώτε Σολομό, αλλά λέμε ότι μην τρώτε καρχαρία. Φυσικά ο λόγος που το λέμε είναι ότι οι καρχαρίες είναι σπάνιοι και υπό εξαφάνιση και ο Σολομός δεν είναι υπό εξαφάνιση, αλλά αυτό δεν λένε να το καταλάβουν. Αλλά και ο Σολομός, να εξηγήσουμε στον κόσμο, και όλα τα μεγάλα ψάρια έχουν πρόβλημα βιοσυσσόρευσης. Πρόβλημα βάρων μετάλλων, έτσι. Ακριβώς. Όλα τα πελαγικά, αν πάρουμε τα μεγάλα που διανύουν μεγάλες αποστάσεις, και ο τόνος έχει. Ο Ο τόνος, τόνος πολλές φορές επίσης φτάνει σε κατάλληλα ο σημεία ψηφίας, ακριβώς. ψηφίας, ναι, κι όμως και αυτά συνεχίζουν. Κοίτα, το ότι μπορούν κάποια είδη να φαγωθούν, γιατί με τους καρχαρίες δεν τρώγονται όλα. Το κρέας τους είναι χάλια και σε γεύση σε κάποια είδη. Τώρα, άμα κάποιος θέλει να το φάει, ας το φάει. Δεν μπορούμε να τον Το φάει με δική του εμποδίσουμε. ευθύνη στην τελική, έτσι είναι. Να. Ναι, αλλά θα έπρεπε να ενημερώνονται τουλάχιστον τι έχει από μέταλλα και τι μπορεί να προκαλέσει. Το χειρότερο θα είναι μια εγκυμονούσουσα γυναίκα. Εκεί πέρα θα ήταν το μεγαλύτερο πρόβλημα, μια εγκυμονούσουσα γυναίκα να φάει καρχαρία. Άσχετα αν έχει βαριά συγκέντρωση μετάλλων, μεγάλη συγκέντρωση βαρών μετάλλων μάλλον, ή αν έχει μικρή ο συγκεκριμένος καρχαρίες που θα φάνε. Ακριβώς δημιουργείται πρόβλημα. Αυτό καλό είναι να το ξέρει ο κόσμος. Καλά τα λέμε ότι με λίγο σκορδαλιά και έτσι χαριτολογώντας όλα τρώγονται και δεν είναι έτσι τα πράγματα. Σας το εξηγεί εδώ ο άνθρωπος, σας το έχουμε εξηγήσει πάρα πολλές φορές και με βίντεο για ποιο λόγο δεν τρώγονται οι καρχαρίες. Και δεν είναι μόνο το ηθικό κομμάτι που πάρα πολλά είδη έχουν γίνει σπάνια πλέον στην χώρα μας. Καλό είναι να αποφεύγουμε τέτοιου είδους τροφές. Ή τέλος πάντων, ας το κάνουμε, ρε παιδί μου, σπάνια. Τι να πω. Τώρα θέλω να σε ρωτήσω, γίνεται τυχαία ή στοχευμένη αλίευση καρχαρίας στην Ελλάδα? Τι είναι το feedback, πώς το έχεις πάρει? Και τα δύο. Και τα δύο. Στοχευμένη. Και γι' αυτό πριν στα εικονίδια που είπαμε ναι ή όχι η αλία, ήταν για να ξεχωρίσει ο κόσμος ότι ναι, μπορείς να αλλιεύσεις καρχαρία, αλλά ο καρχαρίας αλεπού βουλπίνος, αλόπιος βουλπίνος, είναι υπό προϋποθέσεις, δηλαδή απαγορεύεται η στοχευμένη αλία του. Επιτρέπεται η αλία του. Ρε παιδί μου και τον φόρτωσα, έτυχε, και άλλο να Ναι, με το συγκεκριμένο του αγκίστρι για να τον αρπάξω, έτσι δεν είναι? ακριβώς. Υπάρχουν, δηλαδή, πώς έχουμε, τους γαλέους, αυτά τα είδη γαλέων, το σκυλοψαράκι, γατοψαράκι, δηλαδή αυτά είναι στοχευμένα είδη, που πάει ο κόσμος και πάνε κάποιοι ψαράδες, ξέρουν επειδή είναι κάποια βενθικά είδη όπως το σκύλο ψαράκι, τα μέρη που γεννάνε, πάνε, αρπάζουν, θα βγάλουν 20-50 καρχαρίες, την επόμενη μέρα θα τα δεις στα χτιοπολία της γειτονιάς σου. Ακριβώς. Αυτό είναι η στοχευμένη αλία. Ξέρουν ποιους μήνες να πάνε, ποιες περιόδους και να τους αλλιεύσουν. Αλλά ιδάλλως η πλειοψηφία είναι τυχαία. Ακόμα είτε είναι μεγάλα, είτε είναι τράτες, είτε είναι μικρά βαρκάκια με ψαράδες οι οποίοι ίσα-ίσα βγαίνουν από το λιμάνι κάποιες περιοχές, κάποιου χωριού στην Ελλάδα και πάνε να ψαρέψουν κάτι, συνήθως αυτές είναι τυχαίες οι αλλιεύσεις και πολλές φορές πετιούνται κατευθείαν πίσω. Ναι, καταλαβαίνω. Άλλες φορές επειδή είναι νεκρά θα προσπαθήσουν κιόλας να τους πουλήσουν. Και εκεί βλέπουμε και λίγο τις λάθος ταυτοποίησεις που πουλούνται όλοι οι καρχαρίες σαν σαπουνάδες και γαλέους. Φτάσαμε σε ένα σημείο να αναρωτιόμαστε. Οι αλλιείς γνωρίζουν τι ψάρια πιάνουν, ρε Χρήστο? Όχι. Η πλειοψηφία όχι. Και δεν είναι μόνο οι αλείς. Είναι και το ίδιο το λιμενικό. Ούτε το λιμονικό. Όχι, κοίτα, πραγματικά έχουμε δει από λιμενικούς
μετά από καταγγελίες που πάνε και την επόμενη μέρα υποβάλλουν τα πρόστιμα, ακόμα και αν έχει πάει για πώληση το ψάρι, γνωρίζουν τα είδη, ενδιαφέρονται να ακούσουνε και υπάρχουν και λιμενικοί που γυρίζουν και μας λένε: «Ο ψαράς μας είπε γαλέος, σαπουνά και έτσι το πουλάμε, τελείωσε. Ξέρουμε καλύτερα από εσάς». Ναι, Αυτή είναι η απάντησή του. Εκεί δεν πρόκειται να αλλάξει το μυαλό του λιμενικού, όπως ούτε του ψαρά. ούτε το ψάρι. Δηλαδή, Κοίτα. ναι, δηλαδή το πόσες φορές να τους εξηγήσουμε το ότι λες σαπουνά τον εξαβράχιο δεν είναι. Ο σαπουνάς είναι ο Σετορίνους Μάξιμους, που το λέμε αλλιώς και προσκυνητή, και ο εξαβράχιος είναι ο Χέξαγκους Γκρίσεους, ο οποίος τον γνωρίζεις, μπορείς να τον ταυτοποιήσεις εύκολα λόγω του ραχαιοπτερυγίου, σουλούπι στο τέτοιο. Δηλαδή μόνο το ραχαιοπτερίγιο που πάει πίσω, Βραχιακές σχισμές. Ο κόσμος γνωρίζει τι τρώει. όχι. Αυτό Όπως το πουλάνε, αυτό είναι στάνταρ. Όπως το πουλάνε, έτσι το γνωρίζουν. Δηλαδή, τι σου λένε ψάρι γαλέος. Πάτο. Και όχι μόνο ηχθειοπόλες που είναι ή στις ταβέρνες, αλλά και ο κόσμος όταν πάει να πάρει κάτι, ακόμη και μπακαλιάρο να το πουλήσουν, μπακαλιάρο θα το πούνε. θα το πάρει μπακαλιάρο. Ναι. Είμαι ένας πολίτης, θέλω να πάω στην ψαραγορά και μου βλέπω γάλο και θέλω να τον πάρω το γάλο. Πώς θα μπορούσα να το αναγνωρίσω? Υπάρχουν κάποιοι τρόποι? Όταν είναι φιλέτο, όχι. Εκεί θέλει DNA εξέταση. Αλλά μπορείς να καταλάβεις το ημικύκλιο που κάνει, ας πούμε, σαν ένα φεγγάρι. Αυτό το έχει ο Καρχαρία. Το Ναι, αφήνω με το αυτό το έχει ο κόκαλο, Καρχαρίας. το βασικό κόκαλο, το χόνδρο τέλος πάντων και Το μένει. χόνδρο, ναι. Ναι. Ενώ για παράδειγμα άλλα είδη συνήθως είναι διαφορετικό το φιλέτο. Ναι, το θυμάμαι. Παρ' όλα αυτά θα το βάλουμε και σε κάπου εδώ, κάπου εκεί που είμαι εγώ τέλος πάντων, θα το βάλουμε μια φωτογραφία για να μπορέσει ο κόσμος να δει λίγο τις διαφορές. Στο ηχθειοπωλείο δεν θα τον αναγνωρίσουμε. Πώς τον αναγνωρίζουμε? Πώς αναγνωρίζουμε ένα καρχαρία? Στο νερό. Είμαστε ρε παιδί μου στην παραλία και βλέπουμε μπροστά μας ένα πτερίγιο να κολυμπάει. Οι αναγνωρίσεις είναι εύκολες να γίνουν? Αν είμαστε στο νερό, συνήθως όχι. Δηλαδή πρώτο ο κόσμος θα πανικοβληθεί, δεν θα τον νιάξει εκείνη τη στιγμή ίσως ούτε να βγάλει το κινητό να τραβήξει μια φωτογραφία ή ένα βίντεο. Και γι' αυτό πολλές φορές έχουμε και κακής ποιότητας φωτογραφίες ή βίντεο, γιατί είναι και πόσα μέτρα μακριά και Ναι. πρέπει να κάνουν zoom. Δηλαδή φοβούνται ακόμα και να πλησιάσουν, ακόμα και αν είναι σε κάποια προβλήτα ή στην αμμουδιά, μπορεί να φοβηθούν να πλησιάσουν το νερό για να τραβήξουν καλύτερα. Και έτσι ο κόσμος δεν μπορεί εύκολα να τον αναγνωρίσει. Μπορεί να καταλάβει ότι είναι κάθετο πτερίγιο ουράς, μάλλον κάθετη ουρά. Οπότε δεν μιλάμε για δελφίνι, φάλαινα, άρα μιλάμε για καρχαρία ή κάμια βασιλική ζαργάνα. Βλέπουμε μετά το σουλούπι μεγάλο. Από εκεί και πέρα μετά στις αναγνωρίσεις είναι πιο εύκολο. Δηλαδή αν κάποιος έχει τραβήξει μια φωτογραφία ή ένα βίντεο, ευτυχώς έχουμε διάφορες τεχνικές, εξελίσσονται συνέχεια οι τεχνικές και στην επεξεργασία φωτογραφία βίντεο και στις τεχνικές αναγνώρισης με βάση τα μορφολογικά στοιχεία, χαρακτηριστικά που έχει ο καρχαρίας και μπορούμε να διακρίνουμε. Δηλαδή το γαλάζιο καρχαρία τον διακρίνουμε εύκολα λόγω του πρώτου ραχαιοπτερυγίου, το οποίο είναι πολύ μακριά από το θωρακικό πτερύγιο. Και βεβαίως τον άνω λοβό ουράς. Δηλαδή ακόμα και ένα θολό λίγο να είναι βίντεο, μπορούμε ίσως να το διακρίνουμε αυτό. Σε κάποια είδη καρχαρίων δεν μπορούμε αν είναι θολά. Θέλουμε καθαρή φωτογραφία ή βίντεο από το πλάι. Φυσικά. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι έχουμε ήδη κάνει ένα βίντεο για το πώς αναγνωρίζουμε τους καρχαρίες. Μπορείτε να το δείτε κάπου εδώ, κάπου θα το βάλουμε. Παίζει ρόλο το ραχαιοπτερύγιο, είναι από τα πιο σημαντικά. Σε αυτό το σημείο όμως θα ήθελα να πω ότι συχνά μας έρχονται, δηλαδή καθημερινά μας έρχονται μηνύματα τόσο στο inbox της σελίδας όσο και στο YouTube ή οπουδήποτε για να κάνουμε αναγνωρίσεις καρχαριών. Σε αυτό θα ήθελα λίγο να εξηγήσω στον κόσμο πώς γίνεται. Δηλαδή, στέλνετε εσείς ένα βίντεο ή μια φωτογραφία στο Sharks in Greece, θα πάρουμε τη φωτογραφία, συνήθως είναι εύκολο να γίνει αναγνώριση. Αλλά υπάρχουν φωτογραφίες ή βίντεο που δεν γίνεται εύκολα η αναγνώριση. Πολλά τα πίξελ, μακριά το ψάρι, θολά τα νερά, κουνημένα βίντεο. Σε αυτό το σημείο, σε αυτή την περίπτωση, φεύγει το βίντεο που μας πηγαίνει στο Χρήστο, πηγαίνει στον φίλο μου τον Νίκο τον Διακάτο, πηγαίνει στον Γιάννη τον Γιωβό από το IC, γίνεται ένας χαμός εσωτερικός, φεύγουν τα βίντεο και φωτογραφίες παντού, σε όλο μας το δίκτυο, σε όλους τους ανθρώπους που συνεργάζονται μαζί μας, παίρνουμε
τις γνώμες όλων, επιστρέφει πίσω σε εμάς και τότε σας δίνουμε την απάντηση. Δηλαδή δεν δίνουμε αυθαίρετες απαντήσεις. Μπορεί να είναι κάτι. Το μπορεί θα το ακούσετε μόνο όταν πραγματικά όλοι αυτοί που ανέφερα πριν δεν μπόρεσαν να βγάλουν άκρη. Κάτι τέτοιο πήγε να γίνει με τον τελευταίο Καρχαρία στη Ρόδο, νομίζω. Ναι, στο χαράκι της Ρόδου. Ενώ ήταν θολό το βίντεο. Ευτυχώς τα προγράμματα επεξεργασίας εικόνων μπορώ να κόψω frame σε βίντεο, οπότε να δω ποιο είναι καλύτερο εικόνα και να την καθαρίσω πολύ, δηλαδή να δημιουργήσω ακόμα και αρνητικό, όπως λέμε, σαν αρνητικό φιλμ. Οπότε να δω ασπρόμαυρο, φαινόταν καθαρά και ο ανολοβός ουράς και το ραχείο πτερίγιο. Και πιθανότητες, να το πάρουμε με πιθανότητες για αρχή, πάμε αμέσως σε 2-3 είδη καρχαρίων στην Ελλάδα. Όταν Κόβουμε βλέπεις όλα ότι τα έχει λαΐ, μεγάλο. βεβαίως, κόβουμε όλα τα λαΐ, Ναι, παίρνουν 2-3. γιατί αυτό έχει σημασία. Όταν ταυτοποιούμε βάσει μορφολογικών χαρακτηριστικών, έχουμε μια ολόκληρη λίστα τους καρχαρίες, ξέρουμε πώς είναι ο κάθε καρχαρίας και λέμε τι έχει. Έχει εδρικό πτερίγιο, δεν έχει. Έχει ένα πτερίγιο ραχείο, 2, έχει μεγάλες βραχικές σχισμές. Οπότε ξέρουμε ποιους να αποκλείσουμε αμέσως. Και φτάνοντας στους 2-3 καρχαρίες, βλέπουμε ότι όπα, αυτό στη Ρόδο έχει μεγάλο ανολοβό. Όπα, το ραχείο πτερίγιο είναι αρκετά πίσω από το θωρακικό πτερίγιο. Και το σχήμα του που είναι καθαρό φαίνεται στο ανητικό πια που έχουμε εμείς, γιατί δημιουργούμε στην ουσία 4-5 στιγμιότυπα διαφορετικά από το ίδιο frame που θα κάνουμε. Μπορούμε να πούμε με απόλυτη βεβαιότητα ότι ναι, είναι γαλάζιος. Αν είχαμε καρχαρίνους, κάποιο καρχαρίνους εκεί, καρχαρίνους που πρέπει είναι obscurus ή οτιδήποτε άλλο, όχι. Εκεί θέλουμε καθαρή σχεδόν 100% εικόνα. Ναι. Για να μπορέσουμε να διακρίνουμε το είδος. Υπάρχουν πάρα πολλές ομοιότητες μεταξύ των ειδών του καρχαρίνου, οπότε είναι πολύ πιο δύσκολο να γίνει κάτι τέτοιο. Και επίσης σε κάποια είδη, όπως που ανέφερες ότι εσύ στέλνεις σε μένα, σε άλλους φωτογραφίες, το ίδιο κάνω και εγώ. Δηλαδή, όταν πρόκειται, έστω και για υποψία για λευκό καρχαρία, έφυγε στον Αλεσάνδρο Ντεματαλένα, ο οποίος είναι ειδικός στη Μεσόγειο και σε όλο τον κόσμο σχεδόν για τους λευκούς καρχαρίες. Φεύγει στο Μάρκ Ντάντο. Τον Αλεσάνδρο Ντεματαλένα τον έχουμε αναφέρει στους καρχαρίες της Μεσογείου, στους λευκούς καρχαρίες της Μεσογείου. Και εδώ υπάρχει ένα βίντεο, κάπου θα το δείτε κι αυτό. Ναι. Δηλαδή κάποιες φορές έχω στείλει και στο Mark Dado, ο οποίος κάνει τα illustration στη ζωγραφική τόσο ζωντανούς τους καρχαρίες που έχουμε και στην ιστοσελίδα μας, το οποίο το κάθε χαρακτηριστικό, που είναι το πιελικό πτερίγιο, που είναι το ραχαίο, πώς είναι οι βραχιακές σκισμές, όλα αυτά είναι όπως είναι στην πραγματικότητα ο καρχαρίες. Δεν ξεφεύγουν ότι το βάλαμε λίγο πιο αριστερά, λίγο πιο δεξιά. Και έτσι αφού ξέρει αυτός μαζί με τον David τον Ebbett, πάνω που συνεργάζονται και γράφουν τα βιβλία για τους καρχαρίες σε όλο τον κόσμο, μπορούν να μας αναγνωρίσουν και αυτοί και να βοηθήσουν, όπως έχουν κάνει ήδη πολλές φορές. Με λίγα λόγια, το δίκτυο που προανέφερα. Εξαπλώνουν παντού οι πληροφορίες και επιστρέφουν πίσω, οπότε μπορούμε να εξηγήσουμε στον κόσμο για τι πράγμα μιλάμε, για ποιο καρχαρία και για ποιο είδος μιλάμε. Τώρα, Χρήστο, η επόμενη ερώτησή μου έχει να κάνει καθ' αυτού με τον κόσμο. Ενημέρωση και εξοικείωση με τον καρχαρία. Πολλοί κόσμος και μόνο στο άκουσμα καρχαρία στρέμει. Για ποιο λόγο γίνεται? Λόγω των ταινιών. Καθαρά από εκεί. Δηλαδή δεν υπάρχει εκπαίδευση στα σχολεία. Όλη η εκπαίδευση που ο καθένας τι είναι καρχαρίας, πώς είναι ο καρχαρίας, όλα αυτά προέρχονται από τις ταινίες. Και αυτό το σαγόνια του καρχαρία ή άλλες ταινίες όπως το Deep Blue, όποια ταινία και να πάρεις, Shallow, ή τις ταινίες για two-headed, three-headed, δηλαδή με 2 και 3 ή και 5 κεφάλια που είχε ένας καρχαρίας. Και ορμάνεις ότι... Ναι. Και ορμάνεις ότι βρούνε να κινείται μπροστά τους. Αυτά είναι που δημιουργούν αυτό το νοητικό. Το πρόβλημα τώρα είναι, πιστεύεις ότι ευθύνεται η πολιτεία σε μια χώρα με τόση θάλασσα γύρω-γύρω? Ευθύνεται η πολιτεία στο ότι δεν έχει ενημερωθεί ο πολίτης από το σχολείο, ας πούμε? Σε μεγάλο βαθμό. Δεν ευθύνεται όμως η πολιτεία, ευθύνεται και ο καθένας από εμάς. Δηλαδή, σαν πολίτες, οι οποίοι δεν μαθαίνουμε, δεν μπαίνουμε να διαβάσουμε, κάνουμε μια αναζήτηση όταν βλέπουμε μια πληροφορία, αν ισχύει, τι ισχύει για τον κάθε καρχαρία.
Και η βιολογία βεβαίως στα σχολεία είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Πιο πολύ θα δεις ένα μάθημα για τη θρησκεία, και όχι γενικά για θρησκείες, για χριστιανισμό να το πάρουμε, παρά για βιολογία ή κάτι άλλο να μάθεις, το οποίο μπορεί να σε βοηθήσει στη μετέπειτα ζωή σου. Η πολιτεία η οποία δεν ενημερώνει, ούτε η ίδια είναι ενημερωμένη. Δηλαδή, όταν εμείς πρώτο βγάλαμε τον οδηγό πεδίου, άμα δεις τον οδηγό πεδίου που βγάλε μετά το Υπουργείο Περιβάλλοντος, ένα copy-paste ό,τι γράψαμε εμείς στην Ναι. ιστοσελίδα μας. Η πολιτεία πώς θα μπορούσε να ενημερώσει τον κόσμο? Δηλαδή, ας πούμε, όταν έχουμε πει για το σχολείο. Εκτός από το σχολείο υπήρχε κάποιος ή υπάρχει τέλος πάντων κάποιος άλλος τρόπος ώστε η πολιτεία να πει ότι παιδιά, τώρα ξεκινάμε ενημέρωση για καρχαρίες για να αρχίσει να μαθαίνει ο κόσμος. Υπάρχει αυτός ο τρόπος. Και απ' την άλλη, υπάρχει λόγος να το κάνουμε? Όχι, δεν θα υπήρχε ιδιαίτερη περίπτωση. Δηλαδή, η μόνη ενημέρωση που θα μπορούσε να κάνει είναι να έχει στην ιστοσελίδα του Υπουργείου σαν ένα μίνι οδηγό χρήσιμο. Αλλά από εκεί και πέρα δεν είναι διαφορετικό, γιατί μιλάμε για μια χώρα οι θεάσεις, εντάξει, δεν είναι και τόσο πολλές. Οι επιθέσεις είναι ανύπαρκτες εδώ και 42 χρόνια. Οπότε δεν έχει κάποιο λόγο το Υπουργείο να το κάνει. Αλλά θα μπορούσε και πιο ενεργά να ήταν το λιμενικό. Δηλαδή, πώς είδαμε στη Γλυφάδα, περίπτωση όπως Γλυφάδας. Πώς έχουμε δει πολλές περιπτώσεις στο Λουτράκι. Μιλάω για συγκεκριμένες περιοχές όπως το Λουτράκι, το οποίο κατά καιρούς βλέπουμε. Θα μπορούσε εκεί το λιμενικό να πάει. 1-2 άνθρωποι να ειδοποιήσουν τον κόσμο εκεί ότι υπάρχει καρχαρίας. Έχετε το νου σας. Τι πρέπει να κάνετε, δηλαδή να τους ενημερώσετε. Θα μπορούσε να υπάρχει μια πινακίδα με ένα QR code σε κάποιες παραλίες, οι οποίες είναι το Λουτράκι, είναι πιο γνωστά, παραδείγματος χάρη. Ναι. Στη Γλυφάδα θα μπορούσαν απλώς να πάνε 2 άτομα και να έχουν το νου τους. Ένας να κοιτάζει πού πάει ο καρχαρίας και ο άλλος στην παραλία σε περίπτωση που κάτι συμβεί. Ναι, αλλά όταν το λες αυτό το πράγμα, σου λένε ότι εντάξει, δεν μπορεί το λιμενικό να ασχολείται συνέχεια με το κάθε εμφάνιση καρχαρία. Σαφώς και δεν μπορεί να ασχολείται με την κάθε εμφάνιση καρχαρία. Δηλαδή, αν έχουμε 100 θεάσεις σε μια μέρα, θα στείλουμε 100 ή 200 άτομα. Φυσικά και όχι. Δεν γίνεται αυτό. αυτό. Και για λουόμενους, Χρήστο. Δηλαδή, όπως στην περίπτωση της Γλυφάδας, που στα 200 χιλιόμετρα υπήρχαν λουόμενοι και υπήρξε τηλεφώνημα στο λιμενικό, έπρεπε αυτόματα το λιμενικό να βρεθεί εκεί που είναι οι λουόμενοι, εφόσον το ψάρι μπορεί να φύγει. Αλλά έπρεπε να ειδοποιηθεί ο κόσμος. Ναι. Καταρχάς δεν ξέρεις τι καρχαρίας είναι. Ξεκινάμε από αυτό, από το τηλέφωνο. Πώς μπορεί να ξέρει ο λιμενικός για τι καρχαρία μιλάμε? Και πες ότι δεν ήταν ένας γαλάτσος και ότι ήταν ένας δίμετρος, τρίμετρος λευκός ή ένας μάκο σε εκείνη τη φάση. Σε κάποιες περιπτώσεις δεν μπορεί να επέμβει, όπως είπαμε, να έχει ταυτόχρονα 100 θεάσεις. Κατανοητό. Αλλά απ' την άλλη, αν γινόταν ένα ατύχημα εκείνη τη μέρα, τι θα γινόταν την επόμενη μέρα στο Θα βούζανε λιμενικό? κανάλια. Θα φταίγανε οι λιμενικοί και πάει λέγοντας. Ακριβώς αυτό είναι. Δηλαδή θα μπορούσαν να είχαν χάσει τη δουλειά τους, να είχαν μεταφερθεί σε άλλα τμήματα. Δηλαδή κάτι θα γινόταν έστω και σε πολιτικό επίπεδο εκείνη τη στιγμή. Ναι. Και μπορεί λίγους καλούς λιμενικούς ή πολύ ανάλογα την περιοχή πάντα, να χάναμε και τους καλούς λιμενικούς που θα Ακριβώς. βοηθούσαν. Ακριβώς. Πριν είπες ότι έχουμε 42 χρόνια να δούμε επιθέσεις. Για ποιο λόγο δεν βλέπουμε καταγεγραμμένες επιθέσεις πλέον? Καλά, πρώτον μην μιλήσουμε για τον τουρισμό που είχαμε τη δεκαετία του 50 με τον τουρισμό που έχουμε σήμερα, έτσι. Σήμερα μιλάμε για 30 εκατομμύρια τουρίστες να έρχονται κάθε χρόνο στη χώρα μας. Τη δεκαετία του 50 του 60 κάπου είχα διαβάσει για 9.000 τουρίστες. Δηλαδή Μόνο. μιλάμε για... Ναι, Που σημαίνει μιλάμε ότι τα νερά ήταν πιο εύκολα, δηλαδή πιο εύκολα μπορούσε να έρθει ένας καρχαρίας έξω, ένας μεγάλος καρχαρίας. Όχι, σημαίνει ότι οι καρχαρίες δεν μας είχαν συνηθίσει. Αυτό βλέπουμε παντού. Ότι όπου έχει αυξηθεί ο τουρισμός σε όλες τις περιοχές, και οι καρχαρίες είναι περίεργα ζώα, όταν πλησιάζουν να δούνε τι είναι αυτό που κολυμπάει ή που δείχνει να σπαταράει όταν τσαλαβουτάμε και ταράζουμε τα νερά, μαθαίνει ο καρχαρίας. Έχει καταφέρει να αλλάξει τόσο τη συμπεριφορά του και να μας μάθει, και δεν ξέρει ότι από πριν, δεν είμαστε φώκια, δεν είμαστε κάτι άλλο που τρώγεται. Και αφού δεν είμαστε στο μενού τους, έχουν μειωθεί και οι επιθέσεις. Μιλάμε για 6, 8, 10 επιθέσεις maximum κάθε χρόνο. Θανατηφόρες μάλλον επιθέσεις. Σε όλο τον κόσμο. Η ερώτηση μου είναι αυστηρά για την Ελλάδα. Καταρχάς, αυτό που λέω και στον κόσμο, στο δικό μας στο κανάλι, τέλος πάντων, στα δικά μας τα βίντεο, είναι ότι δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις. Εγώ θα προσπαθήσω, οι ερωτήσεις που σου κάνω έχουν αυτή τη λογική. Κάνω όσο το δυνατόν πιο πολλές ερωτήσεις
σαν ένας απλός πολίτης που έχει δει ένα Καρχαρία, που δεν γνωρίζω τίποτα από Καρχαρίες και πραγματικά προσπαθώ να το κάνω όσο πιο κατανοητό γίνεται στον κόσμο. Γι' αυτόν τον λόγο γίνονται και αυτές οι ερωτήσεις, έτσι. Δηλαδή, με λίγα λόγια θες να μου πεις ότι τη δεκαετία του 50 πάντα που είχαμε επιθέσεις Καρχαριών και θανάτους, έτσι, στην Ελλάδα, ήταν λίγος ο κόσμος, δεν μας γνώριζαν οι Καρχαρίες. Τώρα που μας γνωρίζουν, για παράδειγμα, γιατί έγινε η επίθεση στην Αίγυπτο. Μιλάμε και για διαφορετικά είδη. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, το κάθε είδος διαφέρει το ένα από το άλλο. Επίσης, διαφέρει και το άτομο από άτομο. Δηλαδή, να δούμε δύο μάκο, ο ένας μπορεί να είναι φοβιτσιάρης και ο άλλος να είναι πιο νευρικός. Γι' αυτό μιλάω πάντα για συμπεριφορά του ζώου. Και από εκεί και πέρα, μιλάμε άλλο Αίγυπτο, δεν ήταν μέσα στη Μεσόγειο, δεν ήταν μέσα στην Ελλάδα. Μιλάμε για την αλία μετά. Δηλαδή η Μεσόγειο ακόμα μπορεί να έχει τρομερή υπεραλίευση, αλλά ακόμα να αντιμετωπίζει μικρότερο πρόβλημα στη σύγκριση με άλλες περιοχές του κόσμου. Αλλά κάποια στιγμή, άμα συνεχίσει αυτό το πράγμα, θα αρχίσουμε ίσως να έχουμε και εμείς προβλήματα με τους καρχαρίες, άμα δεν μπορούν να βρουν τροφή. Εκτός αν εξαφανίσουν πρώτα οι καρχαρίες. Τα νερά θερμαίνονται, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Τροπικοποιείται όλη η Μεσόγειος. Αυτό σημαίνει ότι ζεσταίνουν τα νερά, αλλά αλλάζουν κάποιες συνθήκες στο νερό. Σε αυτό το μέλλον, στην αναλλαγή των συνθήκων, υπάρχει περίπτωση να δούμε νέα είδη καρχαριών? Ναι, θα μπορούσαν, ειδικά μέσω Ινδικού ωκεανού που είναι πιο ζεστά τα νερά, πιο θερμά, θα μπορούσαν να περάσουν στη Μεσόγειο ή κάποια είδη που υπάρχουν προς το Ισραήλ που δεν τα έχουμε εμείς ακόμα, να προτιμήσουν και τα δικά μας νερά μελλοντικά ή στην Αίγυπτο. Δηλαδή γνωρίζουμε για τον καρχαρία τίγρη πριν κάποια χρόνια που βρέθηκε στην Αίγυπτο, γνωρίζουμε για τον καρχαρίνου σώρο. Βρέθηκαν καρχαρίες τίγρης και στη Λιβύη, από ό,τι θυμάμαι. Υπάρχει Ναι. περίπτωση, πιστεύεις, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και γι' αυτό και την έχω αφήσει και τελευταία από την ερώτηση. Υπάρχει περίπτωση δηλαδή στο μέλλον να δούμε και καρχαρίες τίγρης στην Ελλάδα? Αν θα δούμε πολύ σπάνιες περιπτώσεις θεάσεων, τουλάχιστον τα πρώτα χρόνια, έτσι, γιατί μιλάμε για καρχαρίες οι οποίοι μεταναστεύουν για να αναπαραχθούν, δηλαδή αν ζευγαρώσουν παραδείγματος χάρη, λέω εγώ στην Αίγυπτο, δεν θα τον δούμε να κυμαίνεται στη Θεσσαλονίκη πάνω, θα τον δούμε να μετακινείται όλη τη Μεσόγειο ίσως κιόλας. Και θα προτιμήσει τα πιο θερμά νερά, δηλαδή νότια της Κρήτης. Ναι. Και εδώ να εξηγήσουμε στον κόσμο ότι και στην περίπτωση που είναι να εμφανιστούν κάποτε καρχαρίες τίγρης, δεν θα γίνει στα 10 και 20 χρόνια από τώρα. Δεν ξέρουμε πότε θα εμφανιστεί, έτσι, μπορεί να είναι στα 5, στα 10, στα 50 χρόνια, αλλά για να εμφανιστεί ένας στάσιμος πληθυσμός, ότι να πούμε ότι εντάξει έχουμε ένα πληθυσμό χ καρχαρίων τίγρη και να παράγονται μόνιμα στα νερά της Μεσογείου, σαφώς και θα πάρει δεκαετίες. Ωραία. Πιο πολύ για να μην ανησυχεί ο κόσμος, γιατί είναι πραγματικά πρέπει να το πιάσουμε με λεπτότητα το θέμα. Ο κόσμος έτσι κι αλλιώς φοβάται και φταίνε όλα αυτά που προείπαμε πιο πριν, αλλά καλό είναι να ξυπνήσουμε, να φύγει λίγο αυτό το ροζ συννεφάκι που ζούσαμε τόσα χρόνια, ότι δεν έχουμε καρχαρίες. Αυτό τουλάχιστον το λύσαμε κατά κάποιο τρόπο με τις καθημερινές θεάσεις. Δηλαδή ο κόσμος άρχισε να τους συνηθίζει κατά κάποιο τρόπο. Το θέμα μας είναι τι θα γίνει όταν θα μπουν πραγματικά επιθετικά και επικίνδυνα είδη. Γιατί πέρα από το λευκό, ο οποίος είναι μεν επικίνδυνο, αλλά τόσο σπάνιος στην Ελλάδα, δεν έχουμε άλλα τόσο επικίνδυνα είδη καρχαριών. Υπάρχουν οι καρχαρίες που απλά μπορούν να κάνουν κάποιο ατύχημα, κάποιο σοβαρό ατύχημα. Μέχρι εκεί εντάξει, παλεύεται η κατάσταση. Αλλά ένας καρχαρίας τίγρης 3 μέτρων, 4 μέτρων, εκεί θα έχουμε πρόβλημα. Η πολιτεία πιστεύεις ότι θα είναι ικανή να βρει τρόπους να αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο? Θα πάει σε ακραίες καταστάσεις λογικά. Δηλαδή, αν γίνει ποτέ, που δεν νομίζω ότι θα γίνει, επίθεση καρχαρία τίγρη, το πιο πιθανό είναι να πάει σε κλείσιμο της παραλίας για κάποια μέρα, για κάποιες ημέρες τέλος πάντων, ή εβδομάδες, ή να το επιτηρεί την περιοχή. Αλλά μην ξεχνάμε ότι εκτός από την αύξηση, θα έχουμε σίγουρα και άλλη μείωση. Δηλαδή, όπως ήδη έχουμε δει ότι αρκετά είδη πια δεν τα βρίσκουμε στην Ελλάδα, όπως ξέρουμε ότι τα είδη μειώνονται δραματικά σε όλη τη Μεσόγειο, οι νέες έρευνες που θα γίνουν ειδικά του χρόνου, γιατί μιλάμε για παγκόσμιες οργανώσεις, από τις μεγαλύτερες οργανώσεις του κόσμου και της Ευρώπης,
έρχονται για να μελετήσουν τους καρχαρίες στη Μεσόγειο, το οποίο θα συμπεριλάβει και το Ιόνιο και το Αιγαίο, έχουν σημειωθεί ήδη κάποιες σημαντικές περιοχές οι οποίες θα μελετηθούν, θα καταγράψουν όλα τα είδη καρχαριών. Οπότε θα ξέρουμε ότι στο Αιγαίο, παραδείγματος χάρη, γεννάει ο λευκός. Θα το ξέρουμε με επιβεβαιωμένα στοιχεία. Θα ξέρουμε ποιες περιοχές μετακινούνται. Δηλαδή, ακόμα από του χρόνου θα αρχίσουμε να βλέπουμε και τα επόμενα 10 χρόνια σίγουρα, θα αρχίσουμε να βλέπουμε πολλά καινούρια στοιχεία για τους καρχαρίες και το ποιο υπάρχουν. Δηλαδή, ο καρχαρίας τίγρης μπορεί να καταγράφηκε στην Αίγυπτο δεν θυμάμαι, το 16-17 πότε ήταν, αλλά να μην υπάρχει πια. Όπως μπήκε να βγήκε δηλαδή. Να. Γιατί απλά μπορεί να τα θεωρήσει παγωμένα νερά και να μην αντέχει. Παρ' όλα αυτά ήταν νεογέννητα, που σημαίνει ότι κάποιος γέννησε εκεί. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, ακριβώς. Ελπίζουμε να σας άρεσε όλο αυτό που ακούσατε, να το βρήκατε ενδιαφέρον, να σας έλυσε απορίες, γιατί αυτός είναι και ο λόγος που καλέσαμε τον Χρήστο τον Τακλή σήμερα να κάνουμε αυτή την κουβέντα εφόλης της ύλης. Στην αρχή είχαμε πει θα το πάρουμε επιδερμικά, αλλά δεν είναι και τόσο επιδερμικά. Το πήραμε αρκετά βαθιά το όλο θέμα. Σίγουρα θα σε ξανακαλέσουμε, γιατί ο κόσμος διψάει να μάθει. Το έχουμε καταλάβει και από τους χιλιάδες των εγγεγραμμένων στο κανάλι μας και από τις ερωτήσεις τους και από όλο το feedback που παίρνουμε από σαν Sharks in Greece. Χρήστο, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Και εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ήταν υπέροχη η κουβέντα. Θα ήθελα να το κάνω ακόμα πιο παρεΐστικο, δηλαδή να πίνω και τον καφέ μου και να καπνίζω, αλλά είπα να κρατήσω λίγο τα προσχήματα. Παρ' όλα αυτά, είδες ότι σήμερα φόρησα τα καλά μου, δεν έβαλα black metal μπάντα, που σημαίνει ότι προσπάθησα να το κάνω λίγο πιο επίσημο. Ευχαριστούμε εσάς που κάτσατε και είδατε μέχρι και το τέλος του βίντεο. Τα λέμε. Να είσαι καλά, Χριστό.